φτάσει, ήδη τα έχει κάψει. Βρίσκονται στο λόφο που λέγαμε πριν. Προσπαθώ να σας δώσω εικόνα, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όσοι έχουν απομείνει, νομίζω ότι θα πρέπει να φύγουν τώρα. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα για το χωριό. Πέφτει η φωτιά, θα πέσει μέσα στο χωριό. Περιγράφησε ένα δραματικό σκηνικό. Λες πως η φωτιά καίει τα πρώτα σπίτια. Καίει τα πρώτα σπίτια, ναι, και κατεβαίνει πολύ απειλητικά για να μπει μέσα στο χωριό. Προσπαθώ να σας δώσω μια σύνδεση με το κινητό μου τηλέφωνο. Είναι αρκετά δύσκολο. Είναι αρκετά δύσκολο λόγω των συνθηκών. Δεν υπάρχουν δίκτυα πλέον, έχουν πέσει όλα. Μας ζητάνε και από εμάς να φύγουμε. Βέβαια, είμαστε κάπου στο γήπεδο. Πολύ μεγάλη, θα λέγαμε, με πρόσβαση φωτιά. Αλλά έτσι όπως έχετε με τέτοια δύναμη που έρχεται προς εμάς, ίσως θα πρέπει να το καταλήξουμε σε πολύ λίγα λεπτά από τώρα. Πραγματικά, ο Θεός να βάλει το χέρι του, είναι η πιο δύσκολη φωτιά του καλοκαιριού, η πιο μεγάλη φωτιά του καλοκαιριού. Έχει βρεθεί καύσιμη ύλη. Εκείνο που μας φοβίζει ιδιαίτερα είναι ότι ορισμένοι κάτοικοι δεν δέχτηκαν να φύγουν. Και λίγο νωρίτερα, ακόμα και παρά την έκκληση που απίθυναν οι αστυνομικές δυνάμεις, οι ίδιοι δεν θέλησαν να φύγουν. Δεν θέλησαν να φύγουν. Και αυτή τη στιγμή είναι στα πρώτα σπίτια. Και λέμε και πάλι. Τεράστια δυναμία. Ακούτε πάντως τις σιρήνες. Ακούμε τις σιρήνες, ακούμε και σένα που περιγράφεις την κατάσταση. Οχήματα. Είναι εξαιρετικά δύσκολο αυτό που συμβαίνει τώρα. Δεν είναι εξαιρετικά δύσκολο να το περιγράψουμε. Με ένα χωριό το οποίο είναι έτοιμο να παραδοθεί. Αυτό που ακούτε είναι ένα αρτηριοφόρο το οποίο φεύγει αυτό από το μέτωπο. Δεν μπορεί να επιχειρήσει ούτε αυτό. Υπάρχει τεράστια δυναμία να επιχειρήσει οποιοδήποτε. Εδώ σε αυτό το σημείο το οποίο βρισκόμαστε. Θέλω να μου δώσετε λίγο χρόνο. Θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω εικόνα σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα από κάτω και θα περιγράφω πάνω στην εικόνα ό,τι βλέπω. Δώστε μου λίγο Λοιπόν, θα κάνω εγώ μία μικρή ανακεφαλαίωση. Λες λοιπόν, Νίκο Υποφάντη, για να σου δώσω το λόγο, να πάρεις και μία ανάσα να συνεχίσεις το ρεπορτάζ. Όπως μας είπε κυρίες και κύριοι ο Νίκος Υποφάντης, που βρίσκεται μέσα στο χωριό Μακρυμάλι, οι φλόγες έχουν ήδη ξεκινήσει να καίνε τα πρώτα σπίτια. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση. Με πυκνό καπνό να δυσχεραίνει το έργο πυρόσβεση.